Κύριος Κάζλεν να κάνει μια βόλτα, να πάει μέχρι έξω και θα επιστρέψει. Παρακαλώ, Γιώργο μου, να σου πω, δεν υπάρχει η κατάσταση, κάτσε κοντά μου. Ναι. Δεν σας απαγορεύω να μιλάς. Όχι βέβαια. Ναι. Λοιπόν, κύριε Βέργη, απόψε είμαι ιδιαίτερα ευαίσθητος, είμαι ιδιαίτερα ευχαριστημένος ότι χαρισματικά ζω κοντά σας μια χαλπορή, μια ανάπαυλη, μια πολύ ωραία κατάσταση. Να μιλήσουμε λίγο για το γεγονός, για το σημερινό γεγονός. Ναι. Γι' αυτό να μιλήσουμε. Βεβαίως. Πόσο ρόλο μεγάλο παίζει στη ζωή τη δικιά μας, στη ζωή της γενιάς της δικιάς σας, διότι σήμερα βλέπουμε την νεολαία να ασχολείται με άλλα. Να σας πω, Ναι. κάποτε ήμουν σταυροφόρος. Έβγαινα με ένα γάιδαρο και με ένα άλογο και έλεγα είμαι ο γιος του έτσι. Σήμερα βγαίνω και μου λένε οι γκατζές και οι γκόμενες είμαι ο γιος της έτσι. Και δεν παίρνω χαμπάρι, ας πούμε. Λοιπόν, τι να μου πούνε τώρα για τον Βαλεντίνο. Ο Βαλεντίνος είναι ξεπαρεού, είναι jazz. Συμφωνείτε άλλα εσείς. λόγια να Είναι ξεπαρεού ο Βαλεντίνος. Όχι. Ο έρωτας, η αγάπη είναι ξεπαρεού. Όχι. Ο Βαλεντίνος για μένα παραμένει πάντα μια ένα όμορφο όραμα. Μάλιστα. Κύριε Προβατά. Ότι είναι φίλος μου και είναι φίλος μου 20 χρόνια, για μένα ο Βαλεντίνος είναι ένα όραμα. Είναι μια όμορφη κατάσταση η οποία δεν μπορεί να τη νιώσει. Πού τον γνώρισες τον Βαλεντίνο? Εάν σου πούνε ότι Το Βαλεντίνο που τον έχω νιώσει εγώ, ναι. μου μιλήσει για Βαλεντίνο. Συγγνώμη όμως, εάν θα πεις για το λαϊκό ότι τον εγνώρισα. Εμένα θα μου μιλήσει για Βαλεντίνο. Πού τον εγνώρισες τον Βαλεντίνο? Το Βαλεντίνο. Κύριε Προβατά. Το Βαλεντίνο θα μου μιλήσει. Τον ήξερες? Τον έρωτα. Καλά. Ο Βαλεντίνος για μένα είναι ο έρωτας. Τον κύριο Λακιώτη τον ξέρεις? Άλλο. Ο Λακιώτης είναι φίλος μου. Ο Βαλεντίνος και γενικά. Μόνο ο Βαλεντίνος σε γνώρισε. Ο Βαλεντίνος δεν είναι ένα πρόσωπο. Ο Λακιώτης σε βοήθησε μόνο. Άσε. Και εσύ ο Προβατάς σε βοήθησε. Είναι μια άλλη ιστορία, αγάπη μου. Είναι άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Είναι μια άλλη ιστορία. Ο Βαλεντίνος είναι ο έρωτας, Νίκο. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Να σας πω. Δεν μου μιλήσει για τον έρωτα, γιατί τον έρωτα τον νιώθω κάθε μέρα. Κύριε Προβατά. Ναι. Είναι σε κάθε μόριο του κορμιού του έρωτα. Ναι, μπράβο, ακριβώς. Έτσι. Εάν είχατε ένα τέκνο δικό σας παιδάκι, ωραίο, χαρισματικό, μπέμπι, χαρισματικό, κούκλο ωραίο και πήγαινε στο Αιγαίο και πήγαινε στη Μήμια και του έλεγε. Γιατί μπερδεύουμε αυτό? Άσε, μη μας ξεφεύγει σήμερα. Σας παρακαλώ. Μη μας ξεφεύγει, σε παρακαλώ. Αγαπητέ κύριε Λακιώτη, σε παρακαλώ. Άσε αυτό, να μην το ξεφεύγουμε. Να μην ξεφεύγουμε. Εκφράζομαι όμως Ναι, και λέω εντάξει. εάν πήγαινε ο κύριος Μα Προβατάς επειδή ξέρουμε κύριε Λακιώτη, επειδή ξέρουμε κύριε Λακιώτη ότι και εσείς Μιλάμε και για έρωτα εσείς τώρα. κάθε μόριο του οργανισμού σας σπαρταράει από τον έρωτα. Σπαρταράει. Ας αφήσουμε όλα τα άλλα για όλες τις άλλες μέρες. Να σας πω ένα Σήμερα πράγμα. 14 Φεβρουαρίου. Κύριε Βέργη, να σας πω ένα πράγμα. Εγώ πηγαίνω στα εκάστοτε σούπερ μάρκετ της Κέρκυρας και όταν βλέπω μια πολύ ωραία Μεναγκό, μια πολύ ωραία κυρία Ναραμού, πολύ ωραία Γιανναπού, την βλέπω χαρισματικά και την βλέπω χαμέα και στασέα. Και εμπλουτίζομαι και λέω η ζωή υπάρχει. Αφού υπάρχει Λακιώτη, υπάρχει και Μεναγκό. Αλλά ένα πράγμα θέλω να σας πω. Εάν όμως στη ζωή μας αποβάλουμε τον έρωτα, τη στοργή, την τρυφερότητα, Τελείωσαμε. Τελειώσαμε. Εσώσαμε από χέρι. Έτσι. Τι θα μου πει η κυρία Τάδε, η κυρία Μεναγκό, η κυρία Νταναπού και η κυρία Μεναγκό. Μάλιστα. Εγώ, κύριε Βέργη, θέλω το εξής. Ελάτε. Να αγαπάμε τον συνάνθρωπό μας με ευγένεια, με θαλπορή. Κύριε Λακιώτη. Παρακαλώ κύριε Βέργη. Στην υγεία σας. Θα αγαπάμε τον Βαλεντίνο, όχι γιατί είναι ο Βαλεντίνος, θα αγαπάμε τις γυναίκες. Οι γυναίκες είναι το ωραιότερο φυτό του κόσμου. Είναι το πιο ωραίο χαρισματικό, ο οποίος είναι το τριαντάφυλλο μπαξές και ρίχνεις το νεράκι, ωραίο και μεγαλώνει κυρία. Μια γυναίκα για να μπορέσεις να την κρατήσεις, τι χρειάζεται, τι θέλει. Τρυφερότητα, στοργή, αγάπη, Μόνο τρυφερότητα. χαχανιτό. Μόνο τρυφερότητα. Σας παρακαλώ. Προηγουμένως ο κύριος Κάζλεν μας είπε ότι το 70% για να κρατήσεις μια γυναίκα είναι σεξ. Ναι. Όχι. Ο κύριος Κόσμης είναι λίγο σεξουαλικά ανώμαλος, κάνει λάθος. εντάξει, αλλά παρακαλώ πάρα πολύ σεξουαλικά ανώμαλος και είναι χαρισματικός στο σεξ appeal, το οποίο δεν έχει αυτό που λένε. Είναι που λέει λίγες καρδιές αγαπούν σαν τη δική μου καρδιά. Ο κύριος Κόμικ τι λέει, λίγες κογιές αγαπούν σαν τη δική μου κογιά.
Το λοιπόν άστο να Παρακαλώ, Ο Κόμης, παρακαλώ, παρακαλώ, ο Κόμης, παρακαλώ. είναι Όχι, ένα μικρό να πούμε σκηνός. τη δικιά σας ιδέα θέλω. Τη δικιά σας άποψη. Η άποψή μου. Και παρακαλώ, η άποψή μου Ναι. τη θέλω στον αέρα. Ναι, στον αέρα είναι. Πάντα αέρα. είσαστε στον αέρα, δεν Θέλω έχετε στον κοπεί αέρα. καθόλου. Ναι. Ο Στον Κόμης αέρα, Κάσλε ρε. de Soissons είναι πάρα πολύ καλός μου φίλος. Τον αγαπάω και τον σέβομαι και τον Πάντα. εκτιμώ. Πάντα. Όπως Πάντα. εκτιμώ το φίλο μου τον Λαϊκώτη, όπως εκτιμώ και εσάς και γενικά όλη την ανθρωπότητα. Λοιπόν, εδώ ο Κόμης Κάσλε de Soissons έχει ένα μικρό λάθος. Μάλιστα. Άρα εσείς πιστεύετε δηλαδή ότι για να κρατήσεις μια γυναίκα χρειάζεται τρυφερότητα Βεβαίως. και όχι σεξ. Πάντα. Βεβαίως. Μασάνι. Πάντα. Λοιπόν, για να τα πούμε Μασάν, χύμα μασάν, έτσι. για να τα έτσι. πούμε χύμα λίμα, Τρυφερότητα. Αγάπη και στοργή. και καθαρεύουσα και υπάρχει και απλή δημοτική. Ακριβώς. Την απλή δημοτική θέλουμε να μιλήσουμε. Την απλή δημοτική θέλετε. Έτσι, έτσι. Την απλή δημοτική Έτσι, θέλετε έτσι. από κάποιον ο οποίος γνωρίζει το θέμα. Μάλιστα. Και το γνωρίζω το Μα θέμα. γι' αυτό ακριβώς και σας καλέσαμε. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκλησή σας. Λοιπόν, Μάλλον εσείς μας κάνατε έφοδο. Μας μπήκατε κατά τη διάρκεια, αλλά ευπρόσδεκτη παρουσία σας. ωραία. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Βέργη, θα μου Δεν επιτρέψετε βαφείς, να σας πω το εξής. Όχι, όχι, να ολοκληρώσει. Δεν μπορώ να ολοκληρώσω. Να ολοκληρώσει. Βεβαίως, εφούσταν πριν είμαι. Τι σε έβουζαν πριν μεσαία. Να ολοκληρώσει. Μεσαία, Ναι. κύριε Βέργη Ναι. και κύριε Λακιώτη, δεν με αφήνετε να τεκμηριώσω. Παρακαλώ, παρακαλώ, ολοκληρώστε, Να παρακαλώ. ολοκληρώσω Ναι. θέλω. Παρακαλώ. Τι να ολοκληρώσω, που δεν με έχετε τρελάνει. Όχι, όχι, κύριε Λακιώτη, σας παρακαλώ, αφήστε τον κύριο Παρακαλώ Προβατά να τον κύριο ολοκληρώσει. Βάμπη. Παρακαλώ. Παρακαλώ, κύριε Προβατά, Ευχαριστώ πάρα πολύ. ολοκληρώστε. Λοιπόν, επειδή μιλάγαμε για το Βαλεντάιν, Στη δημοτική είπαμε. στη Δημοτική και επειδή μιλάγαμε για το Βαλεντίνο, ας τον κύριο Λακιώτη. Αφήστε τα όλα τον κύριο Κάστερ του Σασόν. Επειδή το θέμα ήταν ο Βαλεντίνος απόψε, θα μιλήσουμε για τον Βαλεντίνο. Ακριβώς. Και εγώ σας λέω, να μας πεις με ποιο τρόπο μπορείς να κρατήσεις μια γυναίκα δίπλα σου. Με ποιο τρόπο. Τι παραμύθι θέλει η γυναίκα. Δεν υπάρχει παραμύθι. Αλλά, Δεν υπάρχει παραμύθι. Η γυναίκα θέλει να την ακουμπήσεις έτσι. Με ακουμπάς εμένα, ναι. Μάτα ρε. παράδειγμα κάνει. Έτσι κάνεις και της μιλάς στα ίσια. Στα ίσια. Δεν θέλει ψέματα. Θέλει αλήθειες. Αλήθειες θέλει. Έτσι. Άστα αυτό που λένε που θέλει ψέματα. Αλήθειες θέλει. Τίποτα. Και να επικοινωνήσεις μαζί της. Επικοινωνία θέλει. Η γυναίκα όμως μπορεί να δεχθεί τις αλήθειες. Τις δέχεται. Και συμμετέχει. Και συμμετέχει και σε έτσι και σε λεφτά και έτσι. Σε όλοι. Μάλιστα. Κύριε, Ναι, κύριε Λακιώτη, συμφωνείτε εσείς. κύριε Νάκη, η γυναίκα άλλα λες, άλλα σκέφτεται, άλλα αντιδρά, άλλα σου λέει. Έχω experience σε αυτά τα ζητήματα. Σίγουρα έχετε Κάποτε μεγάλη ήμουνα στη πείρα. Μύκονο που λες. Και ήμουνα με το φίλο μου τον Υπουργό, τον Γιώργο τον Κατσιφάρα. Δεν Και θέλω. μου- Ναι. Παρακαλώ, άσε με τώρα. Αυτό τα λέω. Δεν με ενδιαφέρει. ναι. Και μου λέει ο Κατσιφάρας, ωραία Νικολάκη, μου λέει, με συγχωρείς πάρα πολύ, η κυρία Μεναγκό ανταποκρίνεται, μου λέει, στα αισθήματά σου. Και του λέω, Γιώργο, σε παρακαλώ, άλλα λέω για να είχαμε και άλλα να αγαπιόμαστε. Κύριε Βέργη, πιστέψτε ειλικρινά, όπου πήγαμε στο Φιλιππί το μαγαζί, στην κουμπάρα του που την στεφάνωσε και έγινε το ένα να δεις. Και βλέπεις τώρα, γιατί του είχα πει το εξής τότε, Γιώργο, μου θυμίζεις το Μιαούλι με τη μουστάκα και μου λέει ο Χιλακιώτη, μου λέει το κολοκοτρώνη, μου λέει στο 5.000. Του μόλις η κυβέρνηση, λέω, κάνει βελτίωση και τα κάνει καλά, θα σε βγάλω 10.000, θα είσαι ο Μιαούλης. Άσχετα που δεν έγινε και ενταφλός και δεν έγινε ο Γιώργος ο Κατσιφάρας, ας πούμε, 10.000. Έχω ένα πράγμα να προσθέσω όμως. Για τις γυναίκες μιλάμε τώρα. Για τις Να γυναίκες, αφήσουμε ναι. την Γιατί κυβέρνηση. γυρίσει συνέχεια τη συζήτηση. Έτσι, παρακαλώ. γιατί Για το ξεφεύγεις, Για γιατί το Βαλεντίνο ξεφεύγεις. μιλάμε σήμερα. Γιατί Νικό. ξεφεύγεις, για τον Γιατί έρωτα ξεφεύγεις. μιλάμε. Να σας πω ένα Για το πράγμα. Βαλεντίνο μιλάμε Φαίνεται σήμερα. ότι δεν είσαι ερωτευμένος. Να σας πω ένα Φαίνεται πράγμα. ότι δεν είσαι Μια ερωτευμένος. ζωή ήμουνα στο Κολονάκι. Ναι. Έχω δίκιο. Έτσι, δεν είναι ερωτευμένος, δεν είναι ερωτευμένος. Κύριε Βέργη, ήμουνα στο... Παρόλο το σεβασμό που σας έχουμε, Παρακαλώ. αλλά πριν έχουμε γυρίσει στη δουλειά αλλιού. Να σας πω ένα πράγμα. Ήμουνα πετσιρικάς και ήμουνα 22 χρονών. Τι 22 χρονών? Μηνύτης. Και πάω σε ένα μπορτέλο στο Βόλιο. και Μας το το παι- είπατε προηγουμένως. Συγγνώμη Μας το όμως. είπατε Σας για το παρακαλώ. ποδήλατο. Αυτό θέλω να το ξέρετε. Και είναι το Αγίου Βαλεντίνου και έχω 5.000 στην τσέπη μου και η γκόμενα, η μπορτεγιάρα θέλει 25.
Τότε εκείνη την εποχή, Σας παρακαλώ. 25 όταν είσαστε Σμηνίδης εσείς. Βεβαίως κύριε. Τσάμικο ταμπάκο να είχαμε να λέμε και μου λέει η μαματσά, ήταν Ναι. η οποία μου λέει, κύριε μου, με συγχωρείς πάρα πολύ, μου λέει δεν μπορείς να μπεις γιατί δεν έχεις τα νέα και τα ΣΕΑ. Σας παρακαλώ, λέω μαντάμ, μου λέει το περγαμανάτο το έχεις. Το περγαμανάτο ήταν για την εποχή τότε που μας ρίχτανε στο πέος, μόλις κάναμε την πράξη. Για το AIDS. Ναι. Ωραία. Σας παρακαλώ, δεν υπήρχε. Αλλά για το AIDS και την εποχή ήταν το περγαμανάτο. Και μου λέει μια πουτάνα κερκυραία, λανιάρα, πουτάνα καραφοντάν, σουξουμούξου μανταλάκια, μου λέει είμαι κερκυραία ρε μάγκα, μου λέει. Εάν γουστάρεις, βάλε τα αναπαψόγια. Πού ήταν αναπαψόγια, τσίρε μου λέει πουτάνα, μου λέει. Φέρε τα αναπαψόγια. Δεν έχω τα αναπαψόγια. Τσάμικο ταμπάκο που λες, καραφοντάν. Μου λέει σουξουμούξου μανταλάκια, λακιώτη φύγε, μου λέει από εδώ πέρα. Να κάνουμε ένα διάλειμμα, παρακαλώ. Να κάνουμε ένα διάλειμμα. Διαφημιστικά. Παρακαλώ, ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Γνωστοί ανήκαν και αυτοί στη δεκαετία του 70. Είπαμε να καθίσουν. Ζητούμε συγγνώμη για τη διακοπή. Οι κύριοι αυτοί έχουν απομακρυνθεί. Ζητώ συγγνώμη και από εσάς, κύριε Κάζλε. Εντάξει, τα παιδιά απλά έχουν πει λίγο. Καταλάβες. Λέγανε ότι... έτσι. Και λέγανε πράγματα τα οποία. Παραμύθια της Χαλιμάς. Λυπούμαστε. Λοιπόν, γεγονός είναι ότι κάποιοι τηλεθεατές πραγματικά εθίγησαν, κάποιοι άλλοι γέλασαν, αλλά εμείς στενοχωρηθήκαμε. Κάναμε αυτό το αναγκαστικό διάλειμμα και απομακρύναμε και για πρώτη φορά κλείσαμε την πόρτα του τηλεκέρκυρα. Για πρώτη φορά. Και λυπάμαι πραγματικά για αυτό που έγινε. Να συνεχίσουμε. Παρακαλώ. Να μπούμε τώρα σε ουσιαστικά θέματα, ήθελα. Είπαμε στο τρέιλερ που έβγαλες, είπες έρωτας και επικαιρότητα. Έτσι. Η επικαιρότητα διαφέρει πιο πολύ τον κόσμο. Για τον έρωτα μιλήσαμε. Το πάμε, τα ξέρουμε. Κάπου χάλασε η όλη ιστορία. Άμα πεις, λες ό,τι θέλεις. Ναι. Πάει να πεις άλλο και λες άλλο. Εντάξει. Να μιλήσουμε λίγο για τη ζωή τη δικιά σου. Πόσο έχεις ταξιδέψει, θα έρθουμε και εκεί. Έχουμε χρόνο. Δεν τον ενδιαφέρει τον κόσμο. Όχι, τον ενδιαφέρει. Τον ενδιαφέρει τον κόσμο τα καυτά θέματα και μια άποψη παραπάνω να ακούσει. Εγώ νομίζω ότι τον ενδιαφέρει περισσότερο το ποιος βρίσκεται αυτή τη στιγμή απέναντί του. Δεν νομίζω. Παρά. Οι πιο πολλοί κερκυραίοι τα ξέρουν. Όχι, έχεις γίνει ένας μύθος πλέον. Έχεις γίνει ένας μύθος. Οι εφημερίδες τα γράφανε αυτά και έγινε αυτό. Εγώ δεν έλεγα πολλά. Εσύ δεν έλεγες ποτέ. Στην παρέα μου μόνο. Εσύ δεν έλεγες ποτέ. Αλλά είναι γεγονός ότι αν αυτή τη στιγμή υπάρχουν 2-3 σπίτια στην Κέρκυρα που κρατάνε το παλιό savoir-vivre, ένα από αυτά τα 2-3 σπίτια είναι το σπίτι το δικό σου. Όχι, είναι πάνω από 25. Πάνω από 25. Ναι, ένα από τα 25 το λοιπόν. Εντάξει. Ένα από τα 25. Σε αυτό κρατάω την παράδοση της γιαγιάς κτλ. Κρατάς την παράδοση της γιαγιάς κτλ. Και πραγματικά έχεις το παλιό savoir-vivre. Θα ήθελα να μας μιλήσεις λίγο για τα ταξίδια σου, για τον κόσμο που έχεις γνωρίσει, για αυτούς τους ανθρώπους που έχεις έρθει σε επαφή. Κοίταξε, έχω κάνει τόσα ταξίδια που ούτε και εγώ δεν τα θυμάμαι. Αλλά θυμάμαι, τα ταξίδια της Ευρώπης δεν υπολογίζονται. Γιατί να πας Λονδίνο, Παρίσι, Λισαβόνα, είναι σαν να πηγαίνεις Αθήνα ή Θεσσαλονίκη. Ακριβώς. Τα υπερπόντια ταξίδια είναι που μετράνε. Με είχε εντυπωσιάσει πάρα πολύ το Νεπάλ, διότι ήμουνα το 1979 που πήγα, είχαν ανοίξει τα σύνορα προεξαμήνου και ήμουνα το νούμερο 33 Έλληνας που πήγα εκεί. Μάλλον οι προηγούμενοι 30 ήταν διπλωματικές αποστολές, ξέρεις. Γιατί ο πρέσβης στο Νέο Δελχή ήταν και διαπιστευμένος στο Κατμαντού. Δεν είχε ξεχωριστή πρεσβεία για λόγους οικονομίας του Υπουργείου Εξωτερικών. Είναι Ινδιών και 3-4 χωρών εκεί στην Ασία. Με εντυπωσίασε πολύ και η Λάνη, η οποία ήταν ένας αληθινός παράδεισος πριν ξεκινήσει ο πόλεμος με το Ταμίλ, που έχει διαλύσει τη χώρα. Την έχει διαλύσει κυριολεκτικά. Ήταν ένας επίγειος παράδεισος. Πόσο καιρό έμεινες εκεί? Έχω κάνει το γύρο του κόσμου 4 χρόνια ταξίδευα. Αλλά ερχόμουν βέβαια και τα καλοκαίρια στην Κέρκυρα. Γιατί ξέρεις, είναι υπερβολική ζεστινάκι μου και δεν αντέχεις να κάτσεις. Φτάνει τους 45 βαθμούς. Πλούσιες και πολύ ωραίες οι εμπειρίες δικές σου. Πάρα πολύ ωραία ζωή σου. Ήταν μια γιορτή ζωή μου.